Οι αποτυχημένες επιχειρήσεις δεν αποτυγχάνουν αποτύχει. Αποτυγχάνουν επειδή σκέφτονται με λάθος τρόπο. Η αποτυχία στη στρατηγική δεν συμβαίνει ξαφνικά, είναι αποτέλεσμα μικρών αποφάσεων χωρίς συνοχή. Κάθε μέρα επιχειρήσεις προσπαθούν, αλλά δεν βλέπουν αποτέλεσμα. Υλοποιούν ενέργειες marketing, αλλά πάλι δεν έχουν αποτέλεσμα. Υπάρχουν 5 μοτίβα που βλέπω να επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά. Το πρώτο μοτίβο είναι ότι δεν γνωρίζουν πού βρίσκονται. Οι περισσότερες επιχειρήσεις δεν ξεκινούν με ανάλυση, αλλά με υπόθεση. Δεν έχουν καθαρή εικόνα για το πού βρίσκονται στην αγορά, ποια είναι τα περιθώρια κέρδους τους και πώς επηρεάζεται η ζήτηση από τις αλλαγές του περιβάλλοντος. Για παράδειγμα, σε περίοδους κρίσης, πολλοί επαγγελματίες χαμηλώνουν τις τιμές τους για να μείνουν ανταγωνιστικοί, χωρίς όμως να προσαρμόζουν το marketing mix. Μειώνουν τη τιμή, αλλά κρατούν τα ίδια κόστη, την ίδια επικοινωνία και την ίδια τοποθέτηση στην αγορά. Το αποτέλεσμα, το brand χάνει αξία, η αγορά τοποθετείται πιο χαμηλά και η επιχείρηση εγκλωβίζεται σε έναν φαύλο κύκλο φθηνής αντίληψης. Η στρατηγική δεν είναι να μειώνεις την τιμή, είναι να προσαρμόζεις το μείγμα, την αξία και τη θέση σου στην αγορά. Δεύτερο μοτίβο, επικεντρώνονται στην προβολή και όχι στην δομή. Πολλοί πιστεύουν ότι όσο περισσότερο φαίνονται, τόσο περισσότερο πουλάνε. Ξοδεύουν χρήματα σε καμπάνιες και περιεχόμενο στα social, αλλά δεν έχουν σύστημα πίσω από αυτό. Για παράδειγμα, μια εταιρεία υπηρεσιών τρέχει καμπάνια για ραντεβού, αλλά δεν έχει κάποιον να απαντά στα τηλέφωνα το απόγευμα. Το marketing έφερε αποτέλεσμα, αλλά η επιχείρηση δεν ήταν έτοιμη να το διαχειριστεί. Τρίτο μοτίβο. Δεν συνδέουν το marketing με το επιχειρηματικό πλάνο τους. Το marketing λειτουργεί απομονωμένα, χωρίς γέφυρα με τις πωλήσεις ή τη χρηματοοικονομική στρατηγική τους. Για παράδειγμα, ένα brand τροφίμων μπορεί να κάνει προσφορά 30% για να αυξήσει πωλήσεις, χωρίς να έχει υπολογίσει ότι με το περιθώριο κέρδους του χάνει χρήματα σε κάθε πώληση. Το marketing φαίνεται επιτυχημένο, αλλά η επιχείρηση χάνει βιωσιμότητα. Τέταρτο μοτίβο. Δεν ανανεώνουν τη στρατηγική τους. Επιμένουν σε ό,τι δούλεψε παλιά. Ο κόσμος αλλάζει, αλλά η επιχείρηση παραμένει ίδια. Για παράδειγμα, μια B2B εταιρεία βασίζεται ακόμη αποκλειστικά σε φυσικές εκθέσεις, ενώ οι πελάτες της έχουν μετακινηθεί σε online κανάλια αναζήτησης. Αν δεν εξελίσσεσαι, δεν μένεις στάσιμος, μένεις πίσω. Πέμπτο μοτίβο. Δεν βλέπουν τον εαυτό τους με τα μάτια του πελάτη. Εστιάζουν στο προϊόν, όχι στην εμπειρία. Μιλούν για το τι προσφέρουν, όχι για το τι αλλάζει στον πελάτη. Για παράδειγμα, ένα γυμναστήριο διαφημίζει μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας, ενώ οι πελάτες ψάχνουν ευελιξία χρόνου και ανθρώπινη καθοδήγηση. Αν δεν καταλάβεις τι αξία ζητά ο πελάτης, δεν έχει σημασία πόσο καλό είναι αυτό που προσφέρεις. Η επιτυχία δεν είναι τύχη. Είναι συνέπεια ενός τρόπου σκέψης. Οι επιχειρήσεις που αναπτύσσονται σκέφτονται στρατηγικά πριν ενεργήσουν. Δεν αντιδρούν, προβλέπουν. Αν θέλεις να χτίσεις τη δική σου στρατηγική με σκέψη, μείνε στη σειρά Business Mindset. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για τη στρατηγική των γαλάζιων ωκεανών. Πώς να δημιουργήσεις χώρο εκεί που οι άλλοι ανταγωνίζονται. Είμαι ο Γεράσιμος Σιδεράκης, σύμβουλος επιχειρήσεων και marketing από την Insider Consulting Services.